Εσύ, Άλεξ, γιατί τα πήρες τόσο στο κρανίο εκεί? Γιατί τα πήρα. Γιατί χάσαμε, ρε φίλε. Χάσαμε, ρε φίλε, δεν αλλά είναι, ο τρόπος δεν ήταν ωραίος. Τι εννοείς, γιατί έβρισα κανέναν? Δεν εννοώ αυτό, ήταν. Μισό λεπτάκι. Η Ελευθερία ξεκίνησε να λέει ότι ήμασταν πιο άτυχοι κτλ. Πόσες φορές πρέπει να πούμε? Κρανίο. Θέλει ισορροπία. Δεν είναι πιο άτυχοι, ρε παιδιά. Τι να συζητάμε τώρα, κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Εσένα σου φαίνεται λογικό? Ήταν καλύτερη. Ωραία, αυτό. Σήμερα. Μα αυτό είμαι και εγώ. Ήταν καλύτερη. Δεν είπα κάτι σήμερα. άλλο. Ήταν πιο εύστοχη, μάλλον. Ήταν πιο εύστοχη. Τι θα πει, έχασα. Έχω βάλει όλο το είναι μου εκεί σήμερα και περίμενα να δω μια νίκη. Δεν την είδα. Τι θες να κάνω, χαρώ? Όταν έληξε ο αγώνας, ο Αλέξης τα πήρε στο κρανίο και κάποια στιγμή του λέω cool, χάσαμε cool. Έντονα του το είπα, γιατί δεν μου άρεσε αυτό που έκανε, ήταν απέναντι η άλλη ομάδα. Δηλαδή ότι τα καταφέραν και μας σπάσαν τα νεύρα, ότι μας σπάσαν το ηθικό. Αυτό δεν μου άρεσε και γι' αυτό και του το είπα επιτόπου. Και το σχολίασα ξανά όταν ήρθαμε εδώ και μου λέει: εγώ έτσι είμαι, έτσι αντιδρώ. Έχεις πρόβλημα, αν έχεις, συγγνώμη και αυτά. Έκανα κάτι που σε ενόχλησε? Δεν σου είπα να χαρείς. Ναι, παιδί μου, έκανα κάτι που ήταν ενοχλητικό. Όχι, τα πήρες πολύ στο κρανίο. Ναι, τι θες να πεις όμως με αυτό? Ότι τα πήρες στο κρανίο και ενόχλησε κάποιον? Ή είναι μια ερώτηση που πραγματικά υπάρχει μια απάντηση? Η απάντηση είναι ότι χάσαμε. Sorry λίγο. Και δεν δέχομαι την εξήγηση ότι είναι τυχερή. Όταν χάσαμε ολοκληρωτικά, η Ελευθερία προσπάθησε να κατευνάσει τα πνεύματα και να πει ότι δεν μας ευνόησε η τύχη, κατά μία έννοια. Και μου βγήκε μια ευνηδιαστική φωνή λίγο παραπάνω, ότι του τύπου πάλι στην τύχη θα τα ρίξουμε. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι πράκτηση και τίποτα παραπάνω. Φτάνει πια. Η τύχη, εντάξει, το είπαμε, 1, 2, 3, είμαστε 10 άτομα εδώ πέρα, μία χάνουμε, ξαναχάνουμε, ο ένας να το καταλάβω ότι εντάξει ήταν πολύ κοντά τότε. Από ένα σημείο και μετά κάτι πρέπει να κάνουμε. Γιατί ρίχνοντάς τα στην τύχη, δεν υπάρχει και τίποτα, είναι σαν να κάνουμε give up, να τα παρατάμε. Αυτή η τύχη, εντάξει. Άρα πώς το φτιάχνουμε? Δεν το φτιάχνουμε, η τύχη δεν φτιάχνεται. Άρα γεια σας. Εγώ τσαντίζομαι γιατί πραγματικά. Εντάξει, μωρέ, και φίλαθλος όλοι να είσαι. Όλοι τσατισμένοι και στενοχωρημένοι. Και φίλαθλος να είσαι, τσατίζεις άμα χάνει η ομάδα σου. Όλοι μια χαρά και και ο Άλεξ δεν τρέχει κάτι. Το θέμα είναι αν έχει κάποιος κάποια. Αν ενόχλησε κανέναν η συμπεριφορά μου, να το πει. Να το κοιτάξουμε. Όλα καλά, ρε φίλε. Νομίζω ότι με την αντίδραση στον πάγκο μας κατάλαβαν οι μαχητές ότι ενοχληθήκαμε και τα πήραμε στο κρανίο. Και τι να χάσουμε την ψυχραιμία μας? Δεν υπήρχε λόγος. Εάν ήμασταν όλοι εδώ πέρα άνθρωποι που το βάζανε κάτω, θα σου έλεγα καλά έκανες και το είπες γιατί είναι η αλήθεια μας. Αλλά δεν είναι και η αλήθεια μας. Αισθάνθηκα έτσι και έτσι μου βγήκε. Ήταν το πάθος μου. Δεν ήταν ότι ήθελα να πω κάτι για να τα ακούσουν οι άλλοι ή για να τα ακούσουν το ξέρω. Απλά σε έχω συνηθίσει να είσαι πιο. Βλέπεις ότι στον πάγκο είμαι πολύ φωνακλάς για να δώσω την ένταση. Τώρα, το να καθόμαστε να κλαίμε και να κάνουμε σκηνές μπροστά στα άλλα παιδιά, αυτά είναι πολύ μακριά από το δικό μου mentality. Μεταξύ μας μπορούμε να παίξουμε και μπουνιές, γιατί έχουμε το δικαίωμα, γιατί έτσι γίνονται οι ζυμώσεις και βγαίνουν τα αποτελέσματα. Αλλά δεν είναι ανάγκη να το βλέπουν αυτοί γιατί. Αυτοί δεν ξέρουν πόσο αγαπημένοι είμαστε. Και ότι τραγουδάμε, ότι κάνουμε εμείς τις κουβέντες που κάνουμε που έχουμε γίνει φίλοι και περνάμε τέλεια. Μου φαίνεται ότι η ομάδα αντιδράει λίγο παραπάνω συναισθηματικά από ό,τι πρέπει. Και δεν εννοώ ότι δεν παίρνω σοβαρά αυτό που κάνουμε. Αλλά δεν έχει κρυθεί και όλο το παιχνίδι μέχρι τώρα. Δεν μου άρεσε να βλέπουν οι άλλοι ότι χάνουμε την ψυχραιμία μας. Αυτό δεν γούσταρα. Αυτό μόνο. Συμφωνείς μαζί μου? Το πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή είναι ότι χάσαμε. Ναι. Αυτό το συζητάμε και μετά. Εγώ δεν συμφωνώ. Είναι σημαντικό το ότι πιο σημαντικό, αν θες να σου πω. Εσύ θα φύγει ένας παίκτης. Να χάσουμε. Να σου πω. Το πιο σημαντικό δεν είναι ότι χάσαμε. Να σου πω τη γνώμη μου. Γιατί είναι σοβαρό αυτό. Και το ξέρεις ότι επικοινωνούμε πάρα πολύ. Σε πολλά επίπεδα. Δεν υπονοώ τίποτα, μην το πάρεις σαν πηχτή. Το πιο σημαντικό δεν είναι ότι χάσαμε. Το πιο σημαντικό είναι να χάσουμε με αξιοπρέπεια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δεν λέω ότι δεν είσαι αξιοπρεπής, άκουσε με, μην προτρέξεις, ούτε ότι δεν είμαστε. Αλλά να κρατήσουμε την αυτοκυριαρχία μας εκείνη την ώρα και μετά εδώ ας γίνει ο χαμός. Ήταν μια έκρηξη η οποία δεν είχε κανένα νόημα και δεν είχε να προσφέρει τίποτα και το είπα μπροστά του.
Αυτού του είδους οι συναισθηματικές εκρήξεις δεν θα τον κάνουν καλύτερο παίκτη, ούτε την ομάδα θα την ανεβάσουν.